Γεια σας! Σήμερα αποφάσισα να κάνω ένα βιντεάκι σχετικά με τα λάθη που κάνουμε ή έχουμε κάνει όλες μας στο μακιγιάζ. Με τίποτα δεν θέλω να το παίξω ειδικός, δεν είμαι άλλωστε, αλλά θέλω απλά να επισημάνω κάποια πράγματα τα οποία βλέπουμε στις φίλες μας, βλέπουμε στα κορίτσια που κυκλοφορούν δίπλα μας και είναι λάθος. Και τα κάνουμε κι εμείς και λίγο πρέπει να τα διορθώσουμε. Πάμε να ξεκινήσουμε. Το να φοράς λάθος απόχρωση μακιγιάζ κάνει το πρόσωπο να φαίνεται σαν μία μάσκα, κυρίως αυτές που το φοράνε μέχρι κάπου εδώ. Έχει ένα απόλυτα αντιαισθητικό αποτέλεσμα. Ο καλύτερος τρόπος είναι να πάτε σε ένα κατάστημα καλλιτικών, να δοκιμάσετε τις δύο πιο κοντινές αποχρώσεις στο δικό σας δέρμα, να τις απλώσετε πάνω στο δέρμα σας και να βγείτε έξω να τις δείτε σε φυσικό φως και να αποφασίσετε εσείς. Μην ακούσετε ούτε την κοπέλα που θα σας συμβουλέψει μέσα στο κατάστημα, ούτε κανέναν. Βγείτε έξω να το τσεκάρετε σε κανονικό φως. Δεύτερο λάθος, να εφαρμόζουμε το μακιγιάζ χωρίς πρώτα να έχουμε ενυδατώσει το πρόσωπό μας. Απίστευτο λάθος, ακόμα και για μας που έχουμε λιπαρές επιδερμίδες. Το δέρμα πρέπει να είναι ενυδατωμένο, να είναι όμορφο, λίο, προετοιμασμένο για να δεχτεί όλα αυτά τα που πρόκειται να του βάλεις επάνω. Χωρίς ενυδάτωση το μακιγιάζ δεν πρόκειται να καθίσει καλά, κυρίως αν έχετε ξηρό δέρμα, μην το σκέφτεστε καν. Λάθος χρώμα ρούζ. Το ρούζ θα πρέπει να προσπαθούμε να είναι κοντά στο χρώμα το οποίο θα έπαιρναν φυσικά τα μάγουλά μας σε περίπτωση που τρέχαμε, σε περίπτωση που ζεσθενόμασταν ή κάτι τέτοιο. Θα πρέπει να μας κολακεύει και θα πρέπει να το βάζουμε επίσης στο σωστό σημείο, πράγμα που νομίζω μας μπερδεύει σχεδόν όλες. Μπρόνζερ. Το να βάζεις μπρόνζερ σε όλο σου το πρόσωπο είναι απλά καταστροφή. Το μπρόνζερ έχει συγκεκριμένα σημεία στα οποία μπορείς να το βάλεις. Όχι παντού. Λάθος απόχρωση κονσίλερ. Το να έχεις ένα πάρα πολύ άσπρο κονσίλερ για την δική σου επιδερμίδα σε κάνει να μοιάζεις έτσι. Και το να έχεις επίσης ένα σκούρο είναι σαν να μην έχεις βάλει τίποτα. Να βάζεις πολύ πούδρα. Αυτό είναι ένα λάθος το οποίο το έχω κάνει κι εγώ πολλά χρόνια. Και αυτό γιατί το δέρμα μου είναι πάρα πολύ λιπαρό, οπότε πίστευα ότι για να καλύψω όλη αυτή τη γυαλάδα που έβγαινε συνέχεια, έπρεπε απλά να περάσω από πάνω πούδρα. Λάθος. Αυτό που πρέπει να κάνεις είναι πρώτα να απορροφήσεις αυτή τη λιπαρότητα και μετά να περάσεις από πάνω την πούδρα σου. Φρύδια. Πονεμένη ιστορία. Εγώ προσωπικά έχω θέμα και με τα φρύδια μου. Δεν μπορώ να τα κάνω ποτέ καλά. Μου φαίνονται μία ότι είναι πολύ έντονα, μία μου φαίνεται ότι έχουν λάθος σχήμα, μία μου φαίνεται... Οπότε απλά τα περνάω με λίγο σκιά και τα αφήνω... Δεν ξέρω, παιδιά. Πραγματικά, όσα tutorials και να έχω δει, δεν τα καταφέρνω. Εκείνο όμως που πραγματικά με αποθεί να βλέπω είναι να κάνετε τα φρύδια σας... Εντάξει, είναι μόδα, αλλά αυτές που κάνετε τα φρύδια σας πολύ έντονα και πολύ σκούρα, έχω εδώ και τη βοηθό μου. Λοιπόν, το να θέλεις να κάνεις contouring, το καταλαβαίνω. Θέλεις να κάνεις όμορφες γωνίες, να φαίνεσαι ακόμα πιο όμορφη. Αλλά το να επιλέγεις λάθος
λάθος αποχρώσεις ή να το βάζεις σε λάθος σημεία ή να βάζεις πάρα πολύ, καταντά το αποτέλεσμα τραγικό. Εγώ το φοβάμαι πάρα πολύ το contouring, δηλαδή το έχω τολμήσει λίγες φορές και εκείνο που προτιμώ να κάνω είναι να έχω δύο διαφορετικές αποχρώσεις foundation και να τις βάζω στα σημεία που θέλω να δώσω φως, να βάζω το πιο ανοιχτό και στα άλλα σημεία που θέλω να κάνω τα κοψίματά μου να βάζω το πιο σκούρο. Νομίζω είναι μια πολύ ασφαλής επιλογή. Lip liner. Λοιπόν, το μολύβι χιλιών, το οποίο το χρησιμοποιείτε κάποιες από εσάς, λες και είμαστε ακόμα, δεν ξέρω κι εγώ σε ποια δεκαετία. Πολύ σκούρο μολύβι χιλιών και από μέσα πολύ πιο ανοιχτό κραγιόν είναι σκιά. Η σκιά είναι ένα άλλο επίσης μεγάλο θέμα. Κανονικά, οι ειδικοί λένε ότι πρέπει να διαλέγουμε το ακριβώς αντίθετο από την απόχρωση του ματιού μας. Δηλαδή, έχεις γαλανό μάτι, θα βάλεις καφέ. Έχεις καφέ μάτι, θα βάλεις γαλάζιο. Εγώ έχω καστάνα μάτια, βέβαια δεν φοράω γαλάζιο. Δεν ξέρω αν είμαι σωστή ή λάθος. Ξέρω ότι θα πρέπει να φοράω ανοιχτές αποχρώσεις για να κολακέψω τα μάτια μου. Αλλά εμένα εκείνο που μου φαίνεται πραγματικά τραγικό είναι η ποσότητα της σκιάς και το μέχρι που μπορεί να πάει μια σκιά. Και τελευταίο λάθος, μην βάζετε κραγιόν σε χείλη που δεν είναι ενυδατωμένο. Μην βάζετε πολύ κραγιόν. Γενικά, προσέξτε πολύ πώς χρησιμοποιείτε το κραγιόν. Αυτά λοιπόν με τα λάθη που έχουμε κάνει όλες στο μακιγιάζ κάποια στιγμή σε αυτή τη ζωή. Αν σας άρεσε το βιντεάκι, like, subscribe και τα λέμε στο επόμενο βίντεο.